Κακόβουλες κλήσεις. Οι παράξενες ή ενοχλητικές κλήσεις δεν είναι κάτι καινούριο. Υπάρχουν από τότε που υπάρχει και το τηλέφωνο. Οι κακόβουλες κλήσεις που κάνει κάποιος είναι συνήθως σιωπηλές ή προσβλητικές και δημιουργεί στον αποδέκτη μια αίσθηση ανασφάλειας, αναστάτωσης και προβληματισμού. Μπορούμε επίσης να ζητήσουμε την εξουδετερώση της μια αναγραφής της καλούσας γραμμής για περιορισμένο χρονικό διάστημα, με σκόπο τον εντοπισμό ενοχλητικών ή κακόβουλων κλήσεων. Αυτή η υπηρεσία παρέχεται και από τους 3 πάροχους κινητής τηλεφωνίας στην Ελλάδα και λειτουργεί με τον εξής τρόπο. Από τη στιγμή που θα ενεργοποιηθεί στον αριθμό του κινητού σας, όσοι σας καλούν από απόκρυψη θα ακούσουν πρώτα το μήνυμα. Μήνυμα χωρίς χρέωση. Σας ενημερώνουμε ότι ο συνδρομητής που καλείται ζήτησε να μην ισχύει η απόκρυψη των αριθμών που τον καλούν, με σκόπο τον εντοπισμό κακόβουλων ή ενοχλητικών κλήσεων. Σε περίπτωση που επιθυμείτε να συνεχίσετε την κλήση, μετά το χαρακτηριστικό ήχο, ο αριθμός σύνδεσής σας, η ημερομηνία, η ώρα και η διάρκεια της κλήσης θα είναι διαθέσιμα στο συνδρομητή που καλείται αν επιλέξουν να διακόψουν την κλήση στο διάστημα που ακούγεται το ηχογραφημένο μήνυμα, τότε η κλήση, και βέβαια το νούμερό τους, δεν θα φτάσει ποτέ σε εσάς. Σε αντίθετη περίπτωση, αν αφήσουν την κλήση να ολοκληρωθεί, το νούμερο τους θα φανεί κανονικά στην αναγνώριση κλήσεων στο κινητό σας. Με αυτή τη διαδικασία, είναι ότι από μόνο του το μήνυμα ότι έχετε ενεργοποιήσει μια τέτοια υπηρεσία, μπορεί να αποθαρρύνει αυτόν που πραγματοποιεί κακόβουλες κλήσεις να σταματήσει ολοκληρωτικά να τις κάνει. Δηλαδή ναι μεν δεν θα μάθετε ποτέ ποιο ήταν το νούμερο που σας καλούσε, αλλά θα απαλλαγείτε από την ενόχληση. Το Γραφείο Ιδιωτικών Ερευνητών Ζακυνθινός Detective, μετά από δική σας έγκριση μπορεί να σας βοηθήσει, ώστε να πραγματοποιήσει και να διεκπαιρεώσει αυτή την αντίστροφη αναζήτηση για οποιοδήποτε αριθμό τηλεφώνου είτε αφορά σταθερό είτε κινητό τηλέφωνο, που είναι από απόκρυψη. Τα αποτελέσματα που προσφέρουμε είναι εγγυημένα και άμεσα, ώστε και εσείς στη συνέχεια να προβείτε στις απαραίτητες ενέργειες και να απαλλαγείτε από τις κακόβουλες αυτές κλήσεις. Εντοπισμός κακόβουλων κλήσεων.
Αναγνώριση κλήσεων. Εντοπισμός κακόβουλων κλήσεων. Κακόβουλες κλήσεις Κοσμότε. Πληροφορίες τηλεφωνικού καταλόγου κινητών.